Μόλις επέστρεψα από το δικαστήριο, από τη δίκη ενός άγνωστου ηθοποιού, αλλά φίλων παθουσών, κοριτσιών που κατέθεσαν τους βιασμούς τους η μία εκ των οποίων σε ανήλικη ηλικία, 14 ετών. Είναι φίλες μου, εννοείται ότι θα πάω στο δικαστήριο και να τις στηρίξω. Ήταν η αγόρευση της εισαγγελέως αυτή που παρακολούθησα από τις 9 η ώρα το πρωί ως τις 2. Το recap στην ουσία όλης της υπόθεσης. Και από πού να ξεκινήσω και από πού να τελειώσω. Νιώθω θυμό και όσοι στηρίζουν αυτές τις πιλωτικές δίκες που πραγματικά προέρχονται από μια πρόθεση ανθρώπων για να ανεβάσουν τον πύχη της κοινωνίας νομοθετικά πιο ψηλά και να συνάδει ο δικός μας κόσμος με αυτόν που και η δικαιοσύνη θα έπρεπε να τηρεί. Ο τρόπος που αφηγήθηκε τα γεγονότα στην εισαγγελική αγόρευση της εισαγγελέας ήταν τουλάχιστον απογοητευτικός. Καταλαβαίνω ότι από το πλαίσιο που μιλούσε και από τους όρους και τις λέξεις που χρησιμοποίησε, παρότι δεν έχει ανακοινωθεί η ενοχή του, η αθώωσή του, εγώ σας λέω με σιγουριά ότι θα αθωωθεί. Τη Δευτέρα θα είναι η δίκη. Γίνεται χαμός. Όλος ο δικός μας ο κόσμος των γραμμάτων, των τεχνών, κάποιοι εκ των οποίων, για να καταλάβετε το επίπεδο των ανθρώπων που είναι εκεί, είναι και ο Γιώργος ο Λάνθιμος μέσα στην αίθουσα. Και είναι άνθρωποι των δικών μας των αξιών, των δικών μας των ιδεών, που έχουν Wi-Fi και η κοινή μας γνώμη δεν είναι αυτή η αναχρονιστική, πουριτανική συνθήκη που επικρατεί στην έδρα. Γιατί σας το λέω αυτό? Θα μου πείτε, εδώ πέρα είναι τα πράγματα πιο ψύχραμα και λογικά. Θα πρέπει να κοιτάνε τα στοιχεία και ένας επαγγελματίας νομικός επιστήμονας μπορεί να διακρίνει αν πρόκειται για βιασμό ή όχι. Έχουμε όμως να κάνουμε με μια κοινωνία, την ελληνική κοινωνία, η οποία σε αυτά τα πράγματα ασκεί πίεση φαλοκρατική σε όλους τους ανθρώπους, σε όλες τις γυναίκες και η έδρα απαρτίζεται κυρίως από γυναίκες. Και θα έλεγε κάποιος ότι αυτό είναι θετικό. Εγώ μάλλον σαν αρνητικό το βλέπω, γιατί βλέπω γυναίκες οι οποίες έχουν αποδεχτεί τη θέση της γιατί το λέω αυτό? Έχουμε να κάνουμε με σεξ, έχουμε να κάνουμε με συνένεση, με εξουσία, με έλεγχο. Αυτά τα πράγματα δεν μπορείς να τα βγάλεις από την ανθρώπινη μας φύση. Και αυτές οι ιδέες στην πορεία μας, εάν έχεις μεγαλώσει με ένα κακοποιητικό μπαμπά, αν έχεις ένα κακοποιητικό σύζυγο, αν εσύ η ίδια δεν έχεις ξεπεράσει πράγματα μέσα σου, όσο λογική και να είσαι, όσα βιβλία και να διαβάσεις, όσα στοιχεία και να σου φέρουν μπροστά, δεν μπορεί να είσαι αντικειμενική. Και αυτό το καταλαβαίνω γιατί η εισαγγελέας στην αγόρευσή της χρησιμοποίησε λέξεις όπως δραματική για την αφήγηση των παθουσών, οι οποίες πραγματικά μοιράστηκαν πράγματα τα οποία καμία γυναίκα δεν θέλει να βγει και να μοιραστεί. Είναι ντροπιαστικά και να μην υπάρχει η κατανόηση του ότι είναι απογορευτικό να λες ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν παράσταση. Έχουν ένα κόμπλεξ με το Me Too και έχουν ένα κόμπλεξ με τον τρόπο που αυτό βοήθησε ανθρώπους να βρουν τη δύναμη να μιλήσουν. Γιατί το Me Too δεν είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν ισχύει σε όλους τους κλάδους. Θέλουν να το παρουσιάσουν και το ανέφερε πάρα πολλές φορές η εισαγγελέας, ότι το Me Too αφορά καθαρά το χώρο του θεάματος και ότι η πρόθεση αυτών των κοριτσιών, γιατί εγώ ήθελα μια απάντηση ξεκάθαρα, με συγχωρείτε, για το ποια είναι η πρόθεση αυτών των κοριτσιών. Μπορεί να μου το απαντήσει? Θέλω να μου το απαντήσουν αυτό. Γιατί δεν αναφέρω το όνομα του κατηγορουμένου σε αυτό το σημείο να σας πω, γιατί είναι άγνωστος και δεν ξέρω αργότερα πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει την δημοσιότητα πάνω σε αυτό το θέμα ο ίδιος για να αποφεληθεί. Ποτέ δεν ξέρεις. Ούτε φοβάμαι, ούτε με αφορά εκείνο σαν πρόσωπο. Αλλά το να βλέπω κορίτσια, φίλες μου, να προσπαθούν να ανεβάσουν τον πύχη σε αυτή την κοινωνία που ζούμε, ανθρώπους που έχουν εργαστεί σε άλλες συνθήκες, στο Παρίσι, στο Λος Άντζελες, στο Χόλιγουντ, που έχουμε εργαστεί και ξέρουμε πώς
ποια είναι τα αυτονόητα και ερχόμαστε στην Ελλάδα τώρα, που και αυτός ένας καθηγητής υποκριτικής ήταν, όπως ο Λιγνάδης, όπου έρχεται ο καθηγητής και σε πιάνει στα γενετικά σου όργανα, αυνανίζεται πάνω από το κεφάλι σου, πράγματα τα οποία είναι αναντήρητα, αυτονόητα, εσχρά, χυδαία και οφείλεις να τα καταγγείλεις. Αυτό στην Ελλάδα δεν είναι αυτονόητο. Είσαι δραματική. Κάνεις παράσταση όταν το καταγγέλεις για κάποιες εισαγγελίες, όπως κατάλαβα. Γιατί είναι ο κόσμος ο δικός μας που έχει Wi-Fi, που αντιλαμβάνεται αυτά τα πράγματα και είναι ο κόσμος του δημοσίου, ο οποίος μας ζητάει την εμπιστοσύνη του, να έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτή τη δικαιοσύνη. Όταν διατυπώνονται πράγματα κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτά τα πράγματα γίνονται σε όλους τους κλάδους. Και ο κλάδος της νομικής έχει γυναίκες οι οποίες θα πάνε να εργαστούν στο δικαστήριο και θα πρέπει να έρθουν αντιμέτωπες με τη δικιά τους αξιοπρέπεια. Και όταν έχουν τόσο μεγάλη ανοχή στη φαλοκρατία, τότε τι θέση να πάρουν και αυτές οι γυναίκες. Δυστυχώς αυτό που επικρατεί στην ελληνική δικαιοσύνη δεν συνάδει με τον τρόπο που οριμάζει, εξελίσσεται η κοινωνία και πού βρίσκονται οι γυναίκες σήμερα. Αυτές τις γυναίκες θέλουμε που παίρνουν τον πύχη και τον ανεβάζουν πιο πάνω και ανεξαρτήτως αποτελέσματος που φαίνεται να είναι απογοητευτικό και θα αθωωωθεί ο συγκεκριμένος, εγώ να πω δημοσίως συγχαρητήρια σε αυτές τις γυναίκες. Βρισκόμαστε σε μια κατάσταση που και καλά κοιτάμε τις ημερομηνίες και ότι πέσαν σε αντιφάσεις με τις ημερομηνίες. Ναι, γίνανε τα πράγματα, τα παραδέχονται όλοι, το θέμα είναι το πότε γίνανε. Δηλαδή, μιλάμε για τρομερές ανοησίες, ότι η πρόθεσή τους ήταν για το cloud. Να σας πω ότι μία από τις παθούσες είναι η διασημότερη Ελληνίδα ηθοποιός παγκοσμίως. Δεν μπήκε μέσα το κορίτσι να πει «Α, είμαι διάσημη, εγώ είμαι αυτό και το άλλο», αλλά ο κατηγορούμενος συνεχώς έλεγε ότι «Και τι με νοιάζει εμένα το IMDb της και το IMDb της». Ναι, αλλά ήταν στο IMDb της και το διάβαζε και τον ενδιέφερε. Άρα, κατά το δικαστήριο, αυτές οι γυναίκες είναι φαντασμένες, έχουν πιαστεί από το Me Too και από όλο αυτό το πράγμα που γίνεται που δεν αφορά καθόλου το δικαστήριο και είναι κατασκεύασμα μυθοπλασίας και φαντασίας των ηθοποιών και του χώρου του θεάματος αποκλειστικά και οι ίδιες ζουν σε μια κοινωνία όπου βλέπουν αυτές τις παθούσες ως δραματικές και τον κατηγορούμενο ως έναν άνθρωπο που έπεσε θύμα γυναικείας ιστερίας. Οπότε θα προσπαθήσω να συγκρατήσω το θυμό μου και να σας καλέσω τη Δευτέρα στην Ευελπίδων στις 9 η ώρα το πρωί. Εγώ θα είμαι εκεί.